Γεια σας. Λοιπόν, Δημήτρη, ξεκινάμε από σένα. Κοίταξε, το καλά σήμερα ήταν το θέμα του, ναι. Η αρχαία Ελλάδα στο σήμερα. Ναι. Εγώ με την εμφάνιση που βλέπω, δεν σε βλέπω εκτός θέματος, η αλήθεια είναι. Γιατί το πάνω είναι πάρα πολύ ωραίο. Το πήρα το ρίσκο, η αλήθεια είναι. Κοίταξε, γι' αυτό και το δέχομαι. Εγώ αυτό το δύσκολο κομμάτι, ότι η αρχαία Ελλάδα στο σήμερα, αλήθεια το βλέπω. Ναι. Βλέπω την προσπάθειά σου, βλέπω ότι είσαι πολύ αφαιρετική σήμερα και πολύ λυτή. Ναι. Να σου πω τα καλά και τα κακά. Τα καλά είναι αυτά. Και μου αρέσει που σου συνδύασες πάλι με τις δικές σου αισθητική και τους όγκους και τις γραμμές που σου αρέσουν εσένα. Ναι. Απλά είναι ένα καλά, Αναστασία μου. Και στον καλά έχουμε συνηθίσει να είναι λίγο πιο grande όλα. Ναι. Εγώ δεν ήθελα καθόλου. Επειδή είναι αρχαία Ελλάδα, γιατί μου κάνει καρικατούρα μετά με αρχαία Ελλάδα. Όχι μόνο σε αυτή την εμφάνιση, αλλά σε ένα καλά. Δεν ενδιαφέρει κανέναν τι θα ήθελες και τι όχι. Εντάξει. Πρέπει να είναι πολύ. Είναι γκαλά. Είναι μια γιορτή. Αυτή η εμφάνιση είναι μια καθημερινής μέρας, απλή εμφάνιση. Δεν είναι για τον γκαλά. Ότι είσαι εντός θέματος ή... Απλά στον γκαλά πάντα θέλουμε το κάτι επιπλέον. Οκ, δεκτό. Θέλει κάτι πιο... Ναι. Πιο. Είναι γκαλά. Αυτό να θυμάσαι. Ναι, ίσως να μην ήταν ένα καλό γκαλά για μένα. Δύο. Ευχαριστώ. Εδώ τότε πάμε στο Στέλιο. Ναι. Η αλήθεια, αυτή είναι μια προσέγγιση που εγώ την περίμενα και από περισσότερα κορίτσια. Δηλαδή, την αρχαία Ελλάδα, σήμερα δηλαδή, στοιχεία της αρχαίας Ελλάδας, σε μη αναμενόμενες, ας πούμε, εικόνες. Δηλαδή, εδώ μπορώ να δω τον τραπέ, σίγουρα, αν μπορώ να δω το κόσμο, αν μπορώ να δω την παρουσία του κόκκινου, που είναι το πορφυρό, το οποίο έπαιζε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο ως χρώμα στην αρχαία Ελλάδα, γιατί ήταν το κρασί, στην αγκιοπλαστική, στα ρούχα, στα βασικά χρώματα. Δηλαδή έχει πολλά μηνύματα. Φαντάζομαι δεν είναι τυχαία τοποθετημένα τα κόκκινα παπούτσια. Όμως συμφωνώ και εγώ ότι είναι μια εικόνα η οποία και σε μια καθημερινή στο μέσα Ελλάδα θα ήταν λίγη. Πόσο μάλλον σε γκαλά. Δηλαδή είναι πολύ απλοϊκή προσέγγιση. Και στα γκαλά θέλουμε το έξτρα. Αυτό. Θα ήθελα να το απογειώσεις. Ναι. Αυτό. Και προφανώς και είσαι εντός θέματος. Δύο. Ευχαριστώ. Ηλιάνα μου. Αναστασία μου. Μ' αρέσει που πηγαίνεις σε μια παρουσίαση για κοσμήματα. Βρίσκω πολύ έξυπνη αυτή την ιδέα και το συνδυασμό κοντά στην μπλούζα που φοράς. Και αυτό είναι το αρχαιολινικό στοιχείο που το βλέπουμε κατευθείαν στην εικόνα σου στο πάνω μέρος. Από εκεί και πέρα όμως, οφείλω να συμφωνήσω με τους συναδέλφους μου ότι είναι κατεβασμένο το look για γκαλά. Δηλαδή, όπως είπαμε στην Ειρήνη πριν, ότι δεν είναι μια εμφάνιση. Ναι. Δεν είναι καλά. Δηλαδή θέλει μια άλλη προσέγγιση, μια μεγαλύτερη προσπάθεια εισαγωγικά. Πάντα προσπαθείτε, αλλά πρέπει να μπείτε λίγο περισσότερο στο πνεύμα αυτής της ημέρας. Το δέχομαι αυτό, ναι. Θα σου βάλω τρία. Έχεις μια πολύ ωραία εικόνα με πολλά μηνύματα συνδυασμένα. Ευχαριστώ. Αναστασία μου, κάπως έτσι τελειώνει τώρα και αυτό το καλά για σένα, ως παρουσίαση εννοώ. Μπορείς να επιστρέψεις στη θέση σου. Καλή επιτυχία.